Τέλεια, είναι από εδώ, πάρα πολύ ωραία. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, είναι φανταστικά. Και αυτά χρειάζονται. Περίμενε, κύριε. Λοιπόν, εάν κοιτάξετε στα αριστερά σας αυτό το πύργο και με το βλέμμα σας προχωρήσετε όλο ευθεία μέχρι τη θάλασσα, θα βρείτε το λευκό πύργο. Δύο πύργοι οι οποίοι ενισχύουν τα τείχη της πόλης. Από εδώ μπήκαν για 400 χρόνια. Γι' αυτό και ενίσχυσαν τα τείχη της πόλης σε αυτό το σημείο. Ονομάζεται πύργος της Αλήσεως από μία λυσίδα, δηλαδή ουσιαστικά από τη διακόσμηση που έφερε στο πάνω μέρος,